Hello. Πού μας βρίσκει αυτό το βίντεο, αγόρια? Πού είμαστε? Λοιπόν, βρισκόμαστε σε κάτι ΣΕΑ έξω από το Βόλο. Σε ποια ακριβώς δεν ξέρω. Εδώ με τα αγόρια. Say hi. Τίποτα. Εσύ? Τι? Θα μας πεις κάτι? Ότι πηγαίνουμε στην Αθήνα για να πάμε σε Κρήτη. Αυτό ακριβώς. Έχω οδηγήσει δηλαδή, γιατί είμαι μόνη μου εγώ με τα παιδιά. 3,5 ώρες. Έχουμε άλλο τόσο περίπου και έχουμε αφήξει στο Πειραιά. Καλή διαδρομή. Σε μένα. On the road again. On the road again. Πάμε Κρήτη. Vamos a la Creta. Είστε έτοιμοι? Ναι. Ναι. Πάμε. Επιβιβαστήκαμε. Καραβί. Ναι. Πάμε να βρούμε καμπίνες. 61-36, αλλά δεν έχουμε κλειδί. Πάμε στη ρεσεψιόν. Εγώ το βάζω φτάνει, είναι πολύ κοντό. Μπείτε, προχωρήστε. Όχι. Πόσα λογάκια υπάρχουν? Πολλά. Εκατομμύρια. Είναι και εδώ στο δωμάτιο. Ναι. Εγώ θα κάτσω στην κουκέτα. Όχι, και πιο ακριβά θα κοιμηθείς στο πάνω. Εγώ θα κοιμηθώ σε αυτό. Κάτσε. Αγόρια, πού είσαστε? Σίτζετς. Έλα και εσύ. Εγώ. Λοιπόν, έχουμε επιβεβαστεί, είμαστε πάνω στο καράβι. Έχουμε πάρει τα παιδιά λίγο να φάνε ένα χυμό, ένα κάτι. Και σε λίγο ξεκινάμε. Σαλπάρουμε για λιμάνια γνωστά. Χανιά, σας ερχόμαστε. Πολύ σύντομα κοντά σας. Θα τραβήξουμε λίγο την άφηξη. Πώς το λένε? Άφηξη. Όχι άφηξη. Ναι. Την αναχώρηση, αυτή είναι η σωστή λέξη, αναχώρηση από τον Πειραιά, και μετά θα πάμε για ύπνο. Γιώργο. Πού πάμε? Σε λιμάνια ξένα. Ένας ήταν ντυμένος στρατιώτης. Ναι. Καλημέρα Κρήτη. Καλημέρα Σούδα. Τόσο, πώς κοιμήθηκες? Καλά. Λοιπόν, και εγώ αυτή τη φορά κοιμήθηκα τέλεια, πέρασα υπέροχα, ήταν το πιο ξεκουραστικό ταξίδι ever που έχω κάνει. Μην φανταστείτε, για Κρήτη εννοώ. Ένα και ένα δύο, το δεύτερο δηλαδή. Έχουμε κατέβει κάτω για να βρούμε τα αυτοκίνητα και θα πάμε ανάμεσα σε νταλίκες. Είναι γεμάτο νταλίκες. Γεμάτα πράγματα. Γνώριμος καναπές, finally! Σπίτι μας στο χωριό. Φτάσαμε στο χωριό. Αγάπη μου.
εδώ. Δεν βγάλαμε εκεί πέρα που ήρθαμε. Αλλά είμαστε όλοι εδώ μαζί. Μαζί, πλέον. Μαζί και εσύ μαζί. Λοιπόν, καλό καλοκαίρι θα ευχηθούμε. Να περάσετε υπέροχα, ένα φανταστικό καλοκαίρι και εμείς θα προσπαθήσουμε να το περάσουμε αυτό, να μην μαλώσουμε, γιατί τις προάλλες μαλώσαμε λίγο εγώ με τα αγόρια που ήμασταν στη Χαλκιδική. Ελπίζω εδώ να μην μαλώσουμε και να έχουμε ωραίες στιγμές. Λοιπόν, θα φάμε τώρα ένα γρήγορο πρωινό και θα πάμε... Θάλασσα. Θάλασσα. Ήλιος. Μπλουμ. Από εδώ τώρα μπορούμε να σας πούμε... Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Επίσημα λοιπόν στην παραλία Κίσαμος. Πολύ άσπρη είμαι, αλλά θα μαυρίσω, γι' αυτό ήρθαμε. Να απολαύσουμε τον ήλιο, τη θάλασσα μπροστά και να κάνουμε βουτιές. Πρέπει να πλώσω τα αγόρια αντιλιακό. Εδώ θα κλείσω αυτό το βίντεο, όσο μεγάλο ή όσο μικρό και να είναι, γιατί είμαι κουρασμένη. Θέλω λίγο να απολαύσω βιταμίνη D, να απορροφήσω ενέργεια. Ναι. Να απορροφήσω όλη την ενέργεια του ήλιου και αυτό το θετικό το πράγμα. Και θα τα πούμε στο επόμενο. Στο επόμενο έχω κάτι δημιουργικό που δεν σας το έχω συνηθίσει σε αυτό το κανάλι. Αλλά να ξέρετε ότι είναι κάτι καλό, θα σας αρέσει. Θα με κράξετε, αλλά δεν πειράζει. Η ζωή είναι ωραία, απολαύστε την.